ακολουθεί ο Τζίμις Πανούσης. Τι γεύση έχει ένα πείμα. Είναι ένα στερεό κομμάτι κρέας. Τι γεύση έχουν τα βιολιά. Η κυμά. Από κάτω τι βγαίνει. Βγαίνει κυμάς. Τι γεύση έχουν οι εξάρες. Σουτζούκι. Τι γεύση έχει σκανδαλιά. Σκεφτέ. Υπάρχουν κάποιες γεύσεις που δεν περιγράφονται με λόγια. Τα σπέρματα. Ο τελευταίος των Μοϊκανών. Εδώ κοντά μας σήμερα έχουμε το ιστορικό, το περιόνιμο, το συγκλονιστικό λάβαρο της ανομαλίας. Σάββατο στις 11 το βράδυ στο Σταθμό. Γινόμαστε 1000 κομμάτια για σας και σας χαρίζουμε 1000 δώρα. 1000 φνάκια μικροκυμάτων με την αγορά οποιοδήποτε ψυγείου παίρνετε δώρο. 1000 φνάκια μικροκυμάτων δίνοντας 5 ευρώ για τους πληγέντες του Ινδικού ωκεανού, της Ορθοδοξίας και του Ελληνισμού. Τρέξτε! Τα μπισκότα προχώρησαν. Δεν μπορώ να το συλλάβω! Γλυκέ μου τύρανε. Καλησπέρα αγαπητέ ακροατή. Πρώτη Κυριακή του φθινοπόρου σήμερα και τα φτηνά ζαρζαβατικά φωνάζουν από τα καφάσα να τα αγοράσουμε και να τα πετάξουμε στα μούτρα των θλιβερών γενεογεννητσάνων που μας κυβερνάνε. Παραλίγο να το ξεχάσω. Εψες είχαμε την 31η επέτειο από την ίδρυση του ΠΑΣΟΚ. Το ΠΑΣΟΚ που μας έφερε σε αυτό το χάλι και μας κατάντησε να μας κυβερνάει ο Ανδρεουλάκος, ο Μιχαλολιάκος και ο Γιακουμάτος. Του χρόνου καίγεται το ΠΑΣΟΚ, τραβάει από 31, αφού πρώτα μας έχει κάψει τη γούνα και τα παντζάκια και ο Γιωργάκης θα επιδείξει τις φωτιές με την ευχή της μανούλας του. «Πού πας Γιωργάκη Παπατζή με τη μαϊμού το λάπτοπ? Θυμάσαι τι μας έλεγες Φεδρό Αμερικανάκι για ναι στο σχέδιο Αυνάν? Για να μην μπουν οι Τούρκοι στην όμορφη τυχείο μας και αρπάξουν τη μαστίχα και εμείς τι θα μασάμε μετά? Δεν θα βγει κανένας συνασπισμένος τσανακογλύφτης τώρα που έχει οριμάσει ο καιρός να ζητήξει συγγνώμη για την κινδυνολογία της εθνικής καταστροφής τότε που λέγανε αν επικρατήσει το όχι στο σχέδιο του Αυνάν? Μα τι είναι αυτά που λέω, εδώ μεσημεριάτικα, αφού ο Αυνάν είναι ο Θεός τους. Φοράνε τα βραχιολάκια που προσφέρει το Κοσμοπόλιτα για αριστερούς οικολόγους και έχουν ήσυχη τη συνείδησή των. Η επανάσταση προχωράει όμως αργά και σταθερά μέσα από τις μη κυβερνητικές οργανώσεις. Μη κυβερνητικές οργανώσεις που τις χρηματοδοτούν οι κυβερνήσεις, όπως κάνουν όλοι με τα φίδια που έχουν στον κόρφο τους. Ανοίγω την τραγουδιστική αυλαία της σημερινής εκπομπής με το μοναδικό σπίτι που σώθηκε από τις καταστροφές στον Αμερικάνικο Νότο. Το σπίτι σε εισαγωγικά, House of the Rising Sun. Ωραίο αρμόνιο. Ωραίο. Προφητικό τραγούδι από τα ζώα, από τους animals. Το σπίτι βέβαια τώρα με πώς να δουλέψει. Έχει παραμείνει το σπίτι, έχει σωθεί, αλλά τα ποντίκια, πελάτες. Είχαμε πολλές συζητήσεις αυγουστιάτικες, ακροατή μου, στις παραλίες, στα νησιά, στα καΐκια, στα καφενεία. Τις μυρικάζω σιγά σιγά και θα τις ξεφουρνήσω. Συμπεράσματα βγήκανε πολλά, αλλά τα έχω ξεχάσει, που πάει να πει ότι θα τα έπνιξε κατά πάσα πιθανότητα η λίμπιντο. Οι δύο αυτές βυζαντινές νότες, η λι και η μπι, που είναι πριν από τον ντο, στο κλειδί του μη. Το κλειδί του μη με τις περίτεχνες απαγορεύσεις, κυρίως του σκεφτικού περιεχομένου. Μετά τους δύο ασεξουαλικούς που περνάνε διαμέσου των φύλων ανάλογα με τα κέφια της στιγμής, το μεσημέρινο αγόρια, το βράδυ κορίτσα κτλ., σκάσανε μύτη φέτος με περισσότερο τσαμπουκά, οφείλω να πω, και οι ασεξουαλικοί. Με επιχειρήματα, κρέας μπαίνει, κρέας βγαίνει, εμείς είμαστε χορτοφάγοι. Δεν με ενδιαφέρει η ανταλλαγή υγρών, είμαι άνθρωπος, δεν είμαι δοχείο να συγκοινωνήσω και άλλα τέτοια βαρύγδουμπα, για να μην παραδεχτούν ότι συχαίνονται την κατά συνθήκη συμβίωση του μπαμπά και της μαμάς τους. Φόβος για αρρώστιες πολύ, τρόμος για απόρριψη, άπειρες μικρές τραγωδίες. Κάτι βγάλαμε στο φινάλε, θέλω να πω, όταν μπερδέψαμε τις έννοιες πισωγλέντης και μισογίνης.
Ο νεολογισμός πισωγύνης έχει ενδιαφέρον. Είναι αυτός ο πισωγύνης που γουστάρει τις γυναίκες από πίσω ή είναι ο ίδιος γυναίκα από πίσω, ας πούμε? Είναι αυτή που άλλαξε φίλο αλλά μετάνιωσε και θέλει να ξαναγίνει γυναίκα, έτσι, πισωγυνισμός ο λεγόμενος? Από την άλλη, ο μισογλέντης είναι πιο ξεκάθαρη σαν έννοια. Μισογλεντάει, ας πούμε, δίνεται απόλυτα, κρατάει πισινή. Ο μισογλεντισμός είναι κυρίαρχη ιδεολογία πλέον. Επίσης αποκαλύφθηκε το πραγματικό όνομα του Μπαμπινιώτη. Δέθηκε μια πληροφορία, είναι Μπαμπουινιώτης κανονικά. Από το μπαμπούινο, το σκερτσόζικο, το πιθυχάκι. Εν τω μεταξύ, sweet, απ' έξω τώρα, sweet home, Αλαμπάμα, πάπαλα. Έλα, ακροατή μου, δεν έχουν έρθει ακόμα από τις διακοπές. Άμα δεν έρθει ο Χατζηνικολάου πίσω, δεν γυρνάει κανένας να κάνουμε κάποια δουλειά εδώ, σε συνεντεύξεις και τα λοιπά. Ο Αντώναρος μόνο έχει ξεμείνει, ο Μάνος ο Αντώναρος με το όνομα. Να του κάνουμε κάποιες ερωτήσεις για την κυβέρνηση. Όχι, ο Μάνος, ο αδερφός του Μάνου Αντώναρου είναι ο Γιακουμής. Ο Μάνος Αντώνας είναι ο δημοσιογράφος. Αυτός τι είναι? Τέλος πάντων, στη συνέχεια να τον ρωτήσω το όνομά του. Να το πούμε κύριε Αντώναρε. Μήπως τον ενοχλήσει το κύριε, έχουμε κανένα πρόβλημα? Θα ήθελα, κύριε Αντώναρε, να σας υποβάλω στην αρχή μια ερώτηση κρίσεως. Η κυβέρνησή σας, όπως όλοι παραδέχονται, τα έχει κάνει κατά. Αυτό είναι κοινώς παραδεχτό. Με ένα θατσερισμό, θα λέγαμε βαλκανικού τύπου, παίρνει από το εισόδημα των πολλών και τα δίνει στους λίγους. Τη γνωστή συνταγή. Όταν λέει μεσαίο χώρο πρωθυπουργός, εννοεί το χώρο στις τσέπες των βιομηχάνων που πρέπει να τον γεμίσει αρπάζοντας από το εισόδημα των πολλών. Τελικά, μπορούμε να σας κρίνουμε τώρα ή να περιμένουμε να μας κάνετε Αργεντινή και μετά να σας κρίνουμε? Ξέρετε, οι υποχρεώσεις μιας χώρας δεν γεννώνται από τη μια μέρα στην άλλη. Και η προσπάθεια η οποία γίνεται για να ανατραπούν καταστάσεις οι οποίες δημιουργήθηκαν τα τελευταία 10-20 χρόνια, αν θέλετε, ναι, είναι διαρκής. Περιμένετε. Ναι. Έχουμε πει ότι μια κυβέρνηση κρίνεται στο τέλος της θητείας σας. Α, περιμένουμε δηλαδή. Θητείας της, και τότε θα δείτε και θα μας κρίνετε. Ωραία, περιμένουμε δηλαδή. Να ρωτήσω, μελετάτε να νομοθετήσετε άρση της μονιμότητας στους καφιέδες των σωμάτων ασφαλείας? Καταρχήν, δεν αντιλαμβάνομαι για ποια άρση της μονιμότητας αναφέρεται. Έχει ακουστεί αυτό για τους. Τέλος πάντων, να μας πείτε για τον ΟΤΕ, όπου σταυλίζονται μεταμφιεσμένοι οι καταδότες. Έχουν παρατηρηθεί κάποια φαινόμενα οργασμού στα γραφεία των συνδικαλιστών? Δεν υπάρχει καμία άρση της μονιμότητας στον ΟΤΕ. Όσοι οργάζονται στον ΟΤΕ, εξακολουθούν να εργάζονται με τους ίδιους κανόνες βάσει των οποίων προσελήφθησαν. Για αυτούς οι οποίοι είναι νεοεισερχόμενοι, στον ΟΤΕ θα ισχύσει ένα νέο καθεστώς απασχόλησης, το οποίο θα ήθελα να σας θυμίσω ότι έχει και την υποστήριξη του των συνδικαλιστικών φορέων. Α, του ΟΤΕ. Λέτε διαφορετικά εσείς. Επιτρέπεται, είναι στο οργανόγραμμα μέσα οργασμός, τέλος πάντων, θα τα δούμε αυτά. Εσείς, να ρωτήσω εσάς, κύριε Αντώναρε, πληρώνεστε απευθείας από το Υπουργείο Εξωτερικών της Αμερικής, όπως και κάποιοι μεγαλοσυνδικαλιστές, ή μεσολαβεί κάποιος ελληνικός φορέας για ξεκάρφωμα? Σας παρακαλώ. Ξέρω ότι το συνδικαλιστικό κίνημα, ναι, αν του απευθύνεται. Μα έχω ρωτήσει, το έχω πει, την οποία απευθύνεται σε μένα. Μα δεν είναι κακό. Πρόσωπο της κυβέρνησης, ως υπάλληλος μιας ξένης χώρας. Θα αντιδρούσε με πολύ έντονο τρόπο. Μάλιστα. Σας παρακαλώ λοιπόν να μην την απευθύνεται αυτή τη μορφή ούτε σε μένα ως εκπρόσωπο της κυβέρνησης. Μα δεν απευθύνεται. Ούτε και στους εκπροσώπους των συνδικαλιστών. Βγάλετε μας ένα. Τιμά κυρίως αυτό που κάνει την ερώτηση. Αφήστε να έχω τις απόψεις μου εγώ. Δεν θα μου κάνετε εσείς τι ερωτήσεις θα. Ό,τι θέλω εγώ να σας ρωτήσω. Λοιπόν, πέστε μου ένα σίγουρο για την υποδρομία. Όχι, θα σας βάλω κάτι άλλο. Η παντόφλα που φόραγε ο Πρωθυπουργός, να πούμε κάποια πράγματα πολιτικά σοβαρά. Φόραγε μια παντόφλα περίεργη ο Πρωθυπουργός στις διακοπές. Είναι δική του επιλογή αυτή? Την ψώνησε ο ίδιος, από όσο λέγεται, από κάποια καλάθια στην Ραφίνα, ή και την αγόρασε η γυναίκα του σε μια ψυμαχία που είχαν για να τον ξεφτυλίσει? Και να μας πείτε αν αληθεύει πληροφορία ότι το φουσκωτό του κυρίου Καραμαλή διαθέτει μπρατσάκια και για τον ίδιο. Η ερώτηση έχει
υποβληθεί επανειλημμένως στο παρελθόν. Μα είναι σημαντικό έχει αυτό. Απαντηθεί. Ποιος... Δεν έχω τίποτα καινούριο να πω πάνω σε αυτό. Δεν μπορώ να κάνω δουλειά με εσάς. Δεν μπορώ να κάνω δουλειά με εσάς. Γεια σας. Ειδήσεις. Τα ηλιοβασιλέματα της ενημέρωσης με τον Τζίμι Μπαζούκας. Θα εκτεθούμε για μία ακόμη φορά διεθνώς την ερχόμενη εβδομάδα στη Θεσσαλονίκη με τις μπαρούφες που θα εξαγγείλει ο καπετάνιος του Φουσκωτού Νατάσα με οδηγίες προς ναυτιλωμένους στην έρημο. Για όλα αυτά το πετρέλαιο και οι Άραβες τρομοκράτες. Εν ώψη της νέας εθνικής επιτυχίας που αναμένουμε στην επόμενη Eurovision, ο καθηγητής Μπαμπουνιώτης αποκάλυψε τα δύο συθετικά της λέξεως παπαρίζου. Είναι το παπάρι και το ζου. Το περίφημο ελληνικό εργαλείο εκτίθεται πλέον σε ζωολογικό κήπο με άγριες τραγουδίστριες. Μετά τη σεμνότητα και την ταπεινότητα έρχεται τώρα και η συνέντευξη να συμπληρώσει τα νέα ήθη των Αμερικανοτσολιάδων. Υπάρχει μια απάντηση πασπαρτού για όλες τις ερωτήσεις στους διαγωνιζόμενους. Ψηφίζω Νέα Δημοκρατία. Μόνο 2 δισεκατομμύρια ευρώ έχει αφαιρέσει η κυβέρνηση από τα λαϊκά εισοδήματα για να ενισχύσει τους Έλληνες βιομηχάνους, οι οποίοι απειλούν να επενδύσουν στη Βουλγαρία αν συνεχιστεί η κομμουνιστική νοοτροπία με το ΙΚΑ, τις αυξήσεις και τις άδειες των εργαζομένων. Διαψεύδονται τέλος αρμοδίως τα δημοσιεύματα της Εσπρέσο ότι κοκκίνησε η θάλασσα στο Παραντάις της Μυκόνου από την περίοδο της Βάνα Μπάρμπα. Ο κόκκινος πάνος ξέβαψε όταν επιχείρησε να μπανιαριστεί μαζί με τους 22 σωματοφυλακές του. Κάνε υπομονή, κάνε υπομονή αράπη μου, από το 2007 θα στρώσουν τα πράγματα. Και να δεις, αν είσαι φρόνιμος, πώς θα σε ανταμείψουν οι βιομήχανοι που έχουν μεγάλη καρδιά, να το παραδεχτούμε, και θα τρως και εσύ με χρυσά κουτάλια. Προς το παρόν θα πρέπει να καθίσουμε στα αυγά μας όπως οι κοτούλες και να παρακολουθούμε ήσυχα το βάψιμο της κρατικής μηχανής από πράσινο σε γαλάζιο. Η Ζιμπάμπουε της Βαλκανικής, η ένδοξη ψωροκόστενα, σεμνά και ταπεινά, με εργαλείο την περίφημη συνέντευξη, ξυλώνει το βαθύ Πασόκ και τοποθετεί τους λυσσασμένους για εξουσία και αρπαχτή γαλάζιους ποντικούς στα κέρια σημεία της κρατικής μηχανής, μέχρι να ξανάρθουν μετά οι πράσινοι και αυτού και από την αρχή, μετά να ξανάρθουν. Έλεος, έλεος. Ναι! Ανοίχτε! Ποιος είναι? Ακραία επικοινωνιακά φαινόμενα της πρώτης Κυριακής του Σεπτέμβρη και να παραδεχτούμε ακροατή μου ότι είμαι θα άξιοι της μοίρας μας όσο παρακολουθούμε απαθείς τις τριτοκοσμικές αλλαξοκολλιές του στόχου των εγκάθετων εξουσιαστών. Του παιχνίδι πες δαλού, το παιχνίδι πες δαλού, στα έγκατα της Βοστόνης, άκ να ακούσεις παραδείγματι. Στα έγκατα της Βοστόνης που σκάβεται με μεθόδους τυφλοπόντικα. Τι άλλο θα ακούσουμε, αφού πρώτα ψύχεται το σαθρό έδαφος. Λιώμενα μεταλλικά κουτάκια σφινώνονται στο υπέδαφος, όπου θα ζήσουν στο μέλλον οι κλωνοποιημένοι απόγονοι μας, οι στρατιώτες του Χριστού, της Παναγίας και της Αγίας Τράπεζας. Έλα, εγώ είμαι στις Κερκίδες με το γιο μου. Λίγο πριν αναχωρήσω για Κωνσταρίκα, του εξηγούσα το καινούργιο κόλπο αυτό με τα τεμαχισμένα, τα πολύχρωμα μολύβια, τα Φάμπερ, που τα κόβεις κομματάκια ισομεγέθη και τα ανασυναρμολογήσεις και φτιάχνεις παπάδες. Εν τω μεταξύ, όταν του έλεγα το κόλπο αυτό, τρεις στρασίτατοι νεαροί σηκώνονται και έρχονται κατά πάνω μου και με το ζόρι σηκώνουν τις γυναίκες της συνοδείας, στρογγυλοκάθονται και μου δίνουν κάτι φυλάδια με το γενεαλογικό δέντρο των δαιμόνων. Τα κοιτάζω κάτι σαν διεχοβάδικα έντυπα. Τα κοιτάω, θέλω να κάνω το ότι ξέρω τη δουλειά. Παριστάνω τον ηδήμονα κάποια στιγμή και τους αποκαλύπτω ότι το ισχυρότερο δαιμόνιο αυτή τη στιγμή στην πατρίδα είναι η Δήμη Δραλιάνη. Και είχα δίκιο. Κι ούτε στον εχθρό μου να μην τύχει. Έλα, περίεργο καλοκαίρι το φετινό ρε παιδιά. Έτσι με ανατροπές. Άκουσατε κάτι απόψεις περίεργες από 25άριδες, 30άριδες? Μορφωμένα παιδιά, έξυπνα, με ντοκτορά, χιούμορ υποτίθεται. Άκουσα απόψεις του στυλ ο μεγαλύτερος δολοφόνος της ανθρωπότητας ήταν ο Τσε Γκεβάρα. Τσε Γκεβάρα
Και μου ήρθε ένα γούλα κάποια στιγμή, σκέφτηκα να κάτσω να το συζητήσω τώρα ή να τους κατουρίσω και να φύγω. Είναι μεγάλο κρίμα, είναι μεγάλο κρίμα κρατή μου να μην έχουν ιδεολογία τα παιδιά. Με τη φτώχεια της αγγλικής γλώσσας, φτώχινη και η ψυχή τους. Μεγάλες κουβέντες λέω. Η παντοδυναμία της υπερδύναμης και ο φόβος της αυτοκρατορίας τιμωρού έχει φωλιάσει στο πετσί τους, αγαπητέ φίλε. Άντε να τους πεις ότι συνεργάζονται με το Χίτλερ, έτσι, και τους Ναζί, το ίδιο πράγμα. Και αυτοί τόσο κρατήσανε, 30 χρόνια πάνω κάτω, όσο θα κρατήσει και οι Αμερικανοφωνιάδες τώρα. Όπως είναι σήμερα κατάπτυστοι συνεργάτες των Γερμανών, έτσι θα είναι και μετά από 10 χρόνια οι συνεργάτες των Αμερικανών. Τα ακούς Κωστάκη, τα ακούς Γιωργάκη, τα ακούω να λες. Το ταβάνι πήρε φωτιά και έχονται τα ταβάνια μας. Σ' αφήνω αγαπητή ακροατή, ραντεβού την το άλλο Σάββατο, φιδάκια. The roof is on fire. We don't need no water, let the motherfucker burn. Burn, motherfucker, burn.